Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε στο Developer Space. Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε με απλά λόγια τι μπορούμε να ορίσουμε ως σύστημα ασφάλειας. Σήμερα θα γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι και θα μιλήσουμε για το τι είναι ένα σύστημα συναγερμού. Πολλοί άνθρωποι που δεν έχουν άμεση σχέση με τον χώρο θεωρούν ότι ένα σύστημα συναγερμού είναι απλώς ένα κουτί στον τοίχο, το οποίο ενεργοποιεί μία σιρήνα όταν κάποιος παραβιάσει ένα χώρο. Στην πραγματικότητα όμως, ένα σύστημα συναγερμού είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Τι είναι τελικά ένα σύστημα ασφάλειας συναγερμού? Μπορούμε να πούμε ότι ένα σύστημα συναγερμού είναι ένα δομημένο ηλεκτρονικό σύστημα επιτήρησης, το οποίο ανιχνεύει κινδύνους τόσο για τον άνθρωπο όσο και για την περιουσία του. Η λέξη κλειδί εδώ είναι η λέξη δομημένο και για να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό, πρέπει να δούμε πολύ απλά την τοπολογία του. Από τι αποτελείται λοιπόν με βάση την τοπολογία του? Αποτελείται από την κεντρική μονάδα και τα περιφερειακά της. Η κεντρική μονάδα είναι ο εγκέφαλος του συστήματος. Είναι το σημείο που λαμβάνει πληροφορίες, τις επεξεργάζεται και αποφασίζει τι ενέργεια πρέπει να γίνει. Τα περιφερειακά είναι οι συσκευές που συνδέονται με την κεντρική μονάδα. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι μαγνητικές επαφές, ανιχνευτές κίνησης, ανιχνευτές καπνού, ανιχνευτές πλημμύρας, σιρήνες ή και πληκτρολόγια. Μπορούμε να το φανταστούμε σαν έναν άνθρωπο. Δηλαδή, η κεντρική μονάδα είναι το κεφάλι, ενώ τα περιφερειακά είναι τα μάτια, τα αυτιά, τα χέρια και τα πόδια του συστήματος. Ανάλογα με το είδος και την αρχιτεκτονική του συστήματος, η κεντρική μονάδα και τα περιφερειακά μπορούν να επικοινωνούν είτε αμφίδρομα είτε μονόδρομα. Επίσης, η σύνδεσή τους μπορεί να γίνεται με καλώδιο, άρα να είναι ενσύρματη, ή χωρίς καλώδιο, άρα να είναι ασύρματη. Τώρα, το επόμενο ερώτημα είναι το εξής. Πώς αναγνωρίζει η κεντρική μονάδα τα περιφερειακά της? Η κεντρική μονάδα αναγνωρίζει τα περιφερειακά της μέσα από ζώνες, δηλαδή αριθμούς στους οποίους αντιστοιχίζονται οι συσκευές. Αν ανανεώσουμε λίγο το σχήμα μας, βλέπουμε ότι η κεντρική μονάδα δεν αναγνωρίζει πλέον τις συσκευές ως συσκευές, αλλά τις αναγνωρίζει ως ζώνες. Την αριστερά συσκευή τη βλέπει ως ζώνη 1, την επάνω ως ζώνη 2 και τη δεξιά ως ζώνη 3. Να θυμάσαι αγαπητέ χειριστή, η ζώνη είναι μια πολύ βασική έννοια στο χώρο των συστημάτων συναγερμού, ειδικά για εμάς που ασχολούμαστε με τη λήψη και τη διαχείριση σημάτων. Αφού λοιπόν καταλάβαμε ότι η κεντρική μονάδα αναγνωρίζει τα περιφερειακά της μέσα από ζώνες, το επόμενο ερώτημα είναι ποιος είναι ο ρόλος των ζωνών? Ο κύριος ρόλος τους είναι να ελέγχουν αν έχουν παραβιαστεί συγκεκριμένες συνθήκες. Δηλαδή, αν είχε ανατεθεί στη ζώνη 1 μία συνθήκη, θα μπορούσε να είναι άνοιξε η πόρτα. Αν είχε ανατεθεί στη ζώνη 2, θα μπορούσε να είναι υπάρχει νερό στο έδαφος. Αν είχε ανατεθεί στη ζώνη 3, θα μπορούσε να είναι υπάρχει καπνός στην ατμόσφαιρα. Άρα, κάθε ζώνη έχει ένα συγκεκριμένο ρόλο, να ελέγχει αν παραβιάστηκε μια συγκεκριμένη συνθήκη. Τώρα, τι γίνεται όταν παραβιάζεται μια συνθήκη? Όταν παραβιάζεται μια συνθήκη, το σύστημα εκτελεί μια προκαθορισμένη ενέργεια, η οποία μπορεί να είναι τοπική, απομακρυσμένη ή και τα δύο. Για παράδειγμα, έστω ότι παραβιάζεται η ζώνη 2. Το σύστημα πραγματοποιεί μια τοπική ενέργεια και συνήθως παράλληλα και μια απομακρυσμένη. Τοπική ενέργεια σημαίνει ότι το σύστημα κάνει κάτι μέσα στον ίδιο χώρο. Για παράδειγμα, μπορεί να ενεργοποιήσει τη σιρήνα ή να ανάψει και τα φώτα. Απομακρυσμένη ενέργεια σημαίνει ότι το σύστημα κάνει κάτι έξω από το χώρο. Για παράδειγμα, μπορεί να ειδοποιήσει τον πελάτη στο κινητό του ή να στείλει σήμα στο κέντρο λήψης σημάτων. Άρα, η βασική λογική είναι η εξής. Μία ζώνη ελέγχει μία συνθήκη, τα αποτελέσματά της αποστέλλονται στην κεντρική μονάδα, η κεντρική μονάδα επεξεργάζεται και εκτελεί μία προκαθορισμένη ενέργεια
και η ενέργεια μπορεί να είναι τοπική, απομακρυσμένη ή και τα δύο. Αυτός είναι ο πυρήνας της λειτουργίας ενός συστήματος συναγερμού. Ελπίζω να σου φάνηκε χρήσιμο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλό απόγευμα σε όλους. Γεια χαρά!